Έχουμε τον κύριο Κερίδη. Αντί να τα λέμε μεταξύ μας, ας τα πούμε μαζί του. Καλημέρα σας, κύριε Κερίδη. Καλημέρα και στους δύο και στους ακροατές μας. Φαντάζομαι ο Όρμπαν με το δοξασμένο ουγγρικό ναυτικό, ναι. Που δεν έχει, είναι πρόθυμος και έτοιμος να στείλει εκεί να βοηθήσει το φίλο του. Ναι, όχι, λέγαμε ότι δεν υπάρχει. Το πρώτο ερώτημα είναι η Ελλάδα. Τι θα κάνει σε αυτό, κύριε Κερίδη? Η Ελλάδα ξεκαθάρισε τη θέση της, δεν χρειαζόταν, ήταν έτσι κι αλλιώς ξεκάθαρη, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν συμμετέχει, δεν εμπλέκεται, δεν θέλει, δεν πρόκειται. Ερυθρά θάλασσα. Μισό να το ρωτήσω λίγο. Στην επιχείρηση Ασπίδα, η οποία συμμετέχει η χώρα. Ασπίδες, ναι. Λοιπόν, αν πει ότι πάει εκεί, πάρθει μια τέτοια απόφαση, η Ελλάδα θα ακολουθήσει? Οι Ασπίδες, να θυμίσουμε, έγιναν σε συνέχεια συμφωνίες με τους Χούτι. Εάν υπάρχει συμφωνία με το ιρανικό καθεστώς και ειρήνευση στη βάση αυτής, τότε αλλάζουν τα δεδομένα και είναι κάτι το οποίο... Δεν μιλάμε γι' αυτό, μιλάμε για τη διάρκεια του πολέμου. Για πολεμική επιχείρηση όχι. Αλλά μια που μου λέτε για τους Χούτι και την Ερυθρά, να σας θυμίσω ότι η κίνηση των πλοίων στην Ερυθρά ουδέποτε επανήλθε. Εάν οι Χούτι μετά από τόσο σφοδρούς βομβαρδισμούς που ανάγκασαν εν τέλει γιατί δεν κατάφεραν να πάμε σε συμφωνία, σε διαπραγμάτευση, παραμένει η Ερυθρά θάλασσα και το Σουέζ στα χέρια τους και το ανοιγοκλίνουν κατά το δοκούν, μια υποχρηματοδοτούμενη αντάρτικη ομάδα ξυπόλυτων, να πούμε, στην Ιεμένη, καταλαβαίνετε τις δυνατότητες που έχει το Ιράν με την τεράστια ακτογραμμή να χτυπά ανα πάσα στιγμή και να ανοιγοκλίνει ή εν πάση περιπτώσει να κρατάει σε μεγάλη ένταση και ανασφάλεια όλο το μήκος του Περσικού κόλπου, όχι μόνο του Ορμούς και βεβαίως τα στενά του Ορμούς. Σωστά λοιπόν έγινε, κύριε Κερίδη, κατά τη γνώμη σας αυτός ο πόλεμος. Θέλω να πω ότι μέχρι τώρα δεν καταλαβαίνουμε καν γιατί έγινε. Υποθέτουμε όλοι ότι έγινε για τα πετρέλαια. Μπορείτε να καταλάβετε όταν στην ίδια πρόταση υπάρχει το α και το αντίθετό του? Εδώ δεν μιλάμε για αλλαγή στάσης μέρα με τη μέρα, μιλάμε για την ίδια πρόταση. Δεν μπορεί να βγάλει κανείς νόημα. Εδώ υπάρχει ένας Αμερικανός πρόεδρος, ο οποίος λέει: χθες έβλεπα τη συνέντευξη τύπου αυτή που έδινε. Την οποία πραγματικά μου θύμισε κάποια στιγμή σαν να μιλάει παιδί της 6ης Δημοτικού. Δηλαδή μιλούσε ακόμα και η φρασιολογία του. Ήταν η φρασιολογία. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Όποιος βλέπει, επειδή εδώ συγκρούονται δύο Αμερικές. Ναι. Από τη μια η Αμερική της τεχνολογίας, της επιστήμης, της γνώμης, με αυτά τα φοβερά υπερόπλα. Μια Αμερική που μόνο δέος μπορεί να προκαλεί σεβασμό και θαυμασμό, έτσι δεν είναι, υπό μία έννοια. Από την άλλη όμως υπάρχει και μια άλλη Αμερική, όπως γενικά υπάρχει και η άλλη πλευρά του κόσμου, και δεν μπορεί ο μέσος Ευρωπαίος, γιατί μιλούσα όλο το προηγούμενο διάστημα, να φανταστεί ότι δεν υπάρχει σχέδιο, ότι όλα αυτά είναι λίγο στον αέρα. Κάτι δεν ξέραμε, κάτι υπήρχε από πίσω που θα φανερωθεί. Εν τέλει αυτό που φανερώνεται είναι αυτό που, επιτρέψτε μου να πω, αυτό έλεγα από την πρώτη στιγμή και επειδή γνωρίζω κάπως την Αμερική, έχω ζήσει 12 χρόνια, είναι απίστευτη η αποψήλωση από ειδικούς και επαγγελματίες στην Αμερικανική administration σήμερα. Αυτό είναι το θέμα και όχι ο πρόεδρος που παίρνει αυτές τις αποφάσεις και τις πολιτικές αποφάσεις. Μα όλα πάνε μαζί. Αυτή τη στιγμή η Αμερική δεν έχει πρεσβευτές στην περιοχή. Σε καμία χώρα της περιοχής, ούτε στη Σαουδική Αραβία, έχει μόνο στο Ισραήλ αυτόν τον πολύ περίεργο και αμφιλεγόμενο Χάκαμπι, τον οποίο αν τον ακούσετε τις δηλώσεις του, μάλλον θα τρομάξετε παρά θα καθησυχαστείτε. Λοιπόν, 1.300 διπλωμάτες και ειδικοί για το Ιράν, ομιλούντες Φάρση, ομιλούντες Αραβικά, ομιλούντες τις γλώσσες της περιοχής και ξέροντας την ιστορία της περιοχής, απελήθησαν ή αποχώρησαν όλο το προηγούμενο διάστημα. Ο πρόεδρος Τραμπ δεν έχει καν σύμβουλο εθνικής ασφαλείας. Τη θέση την κατέχει ο Ρούμπιο. Είναι πρωτοφανές αυτό, ο ίδιος άνθρωπος και υπουργός εξωτερικών και σύμβουλος εθνικής ασφαλείας, διότι προφανώς δεν χρειάζεται σύμβουλο. Και από εκεί και πέρα όταν στέλνεις τον κτηματομεσίτη Βίτκοφ, ο οποίος προφανώς ήταν πολύ πετυχημένος κτηματομεσίτης, και τον γαμπρό σου Κούσνερ να διαπραγματευτεί και να ξεμπλέξει το κουβάρι, δεν έχεις και την καλύτερη να πούμε. Ωραία. Και τώρα πώς ξεμπλέκει αυτή η ιστορία, έτσι όπως την περιγράφετε? Τώρα υπάρχουν δύο σενάρια. Δύο είναι τα σενάρια για να μην μπερδευόμαστε. Αν και ακούστε, τα κλειδιά τα κρατάει ένας άνθρωπος στα χέρια του, αυτός που το ξεκίνησε όλο αυτό, προφανώς ο Ντόναλντ Τραμπ. Και είναι δύσκολο να κάνεις πρόβλεψη όταν έχεις να κάνεις με τον Αμερικάνο πρόεδρο. Δεν έχουμε μια συγκροτημένη, να πούμε, γραφειοκρατική διαδικασία όπως το παρελθόν. Είναι εντελώς προσωποκεντρική
Και, κάθεται εκεί στην πόρτα του αεροπλάνου και μιλάει και κάνει δηλώσεις. Ναι, το βλέπουμε κάθε μέρα. Ξέρετε, η διεθνολογία μπορεί να πει τόσα, όχι παραπάνω. Υπάρχουν άλλες επιστήμες που ενδεχομένως είναι πιο αρμόδιες. Λέω λοιπόν τούτο. Θα υπάρξει και χειρία. Θα υπάρξει κάποια στιγμή κατάπαυση, διότι στο βαθμό που δεν συζητάει κανείς για χερσαίες επιχειρήσεις, θα έχουν τελειώσει οι στόχοι των αεροπορικών βομβαρδισμών, δεν θα έχει τίποτα άλλο να βομβαρδίσει. Άρα δηλαδή το καθεστώς θα μείνει, μας λέτε. Δεν υπάρχει πουθενά προηγούμενο ανεφόρων παράδοσης, μόνο από αεροπορικούς βομβαρδισμούς, με εξαίρεση μία χώρα που το έκανε, η Ιαπωνία το 1945, την οποία όμως δεν την βομβάρδισαν με συμβατικά όπλα από αφού βεβαίως κατέκαψαν συμβατικά το Τόκιο και τις μεγάλες πόλεις της Ιαπωνίας, αλλά με 2 ατομικές βόμβες. Στο βαθμό λοιπόν που δεν συζητάει κανείς, ελπίζω προς ώρας τουλάχιστον, για πυρηνικό βομβαρδισμό του Ιράν, και στο βαθμό που δεν υπάρχει το σενάριο των χερσαίων επιχειρήσεων, το οποίο είναι μια άλλη κουβέντα και άλλο μπλέξιμο, νομίζω ότι το καθεστώς Κέτη, εξαιρετικά αποδυναμωμένο, και το Ιράν κατεστραμμένο, θα αντέξει και θα παραμείνει. Και εκεί θα τεθεί το ερώτημα της επόμενης μέρας. Θα κλείσει το θέμα με μια συμφωνία με το Ιράν, που είναι και η βέλτιστη λύση, συμφωνία που λίγο πολύ θα είναι η ίδια με αυτή που είχε υπογράψει ο Ομπάμα το 2015 και από την οποία έφυγε ο Τραμπ το 2018, και θα προβλέπει την άρση των κυρώσεων με αντάλλαγμα το πάγωμα των πυρηνικών και βαλιστικών και περιφερειακών φιλοδοξιών. Τα οποία πυρηνικά πριν από 2 μήνες, 3 μας είχε πει ο Τραμπ ότι τα είχε καταστρέψει. Και τα οποία σήμερα δεν ξέρουμε που βρίσκονται, διότι υπάρχουν 600 κιλά εμπλουτισμένου ουρανίου. Υπάρχει διασκορπισμένα σε διάφορα σημεία στο Ιράν, όχι μόνο στην Ισφαχάν. Και ένα ζήτημα μην πέσουν στα λάθος χέρια. Βλέπετε να κρατάει πολύ καιρό αυτό. Εκτίμηση. Και όλο αυτό να στέλνει το μήνυμα, ότι τι καλά θα ήταν να είχαμε τα πυρηνικά. Και μήπως να βιαστούμε τώρα να τα αποκτήσουμε τα πυρηνικά. Διότι χώρες με πυρηνικά δεν γίνονται θύματα αμερικανικών επιθέσεων. Βλέπε Βόρεια Κορέα. Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο, θα το δούμε στο μέλλον. Λέτε ότι μπορεί να μην, λέτε ότι μπορεί να μην έχει το Ιράν πυρηνικά. Όχι, λέει ότι ο τρόπος που έγινε όλο αυτό, αν καταλαβαίνω καλά, στέλνει το μήνυμα ότι να έχετε πυρηνικά για να μην απειλήσετε. Αυτό καταλαβαίνω είναι το μήνυμα. Έτσι, ότι αυτή η πολιτική του Χαμενεή να κρατάει την κατάσταση στο παραπέντε, ή το κάνεις ή δεν το κάνεις. Αλλά αυτό το παραπέντε είναι ίσως το χειρότερο, διότι σε κάνει ευάλωτο σε επίθεση και σε κατηγόρια, χωρίς να σου δίνει την εξασφάλιση των πυρηνικών. Έχετε καμία εξήγηση γιατί είναι εξαφανισμένος ο ιός Χαμενεή και δεν τον έχουμε δει καθόλου? Προφανώς έχει τραυματιστεί, αλλά δεν είναι ο ιός Χαμενεή και να τον είχαμε δει ο κύριος φορέας εξουσίας. Είναι περισσότερο ένα σύμβολο και για να τη σπάσουν στους Αμερικανούς, οι φρουροί της Επανάστασης δηλαδή, μετά τον Χαμενεή, θυμάστε, εγώ παιδί της Ιουγκοσλαβίας, μετά τον Τίτο, λέγανε στη δεκαετία του 80. Λοιπόν, οι Ιουγκοσλάβοι, την δύναμη την έχει ο Λαριζανή και το λοιπό κονκλάβιο των φρουρών της Επανάστασης. Για να κλείσουμε, δεν μου απαντήσατε σε μια... δεν υπάρχει συμφωνία, γιατί η συμφωνία είναι δύσκολη, δεν τη θέλει το Ισραήλ, δεν έχει ποτέ διεκδικήσει διαπραγμάτευση με τους Ισλαμιστές, έχει πει ότι όχι. Είναι δύσκολο για τον Τραμπ να δεχτεί αυτό το οποίο... Το Ισραήλ ζητάει να βγάλουν από το συνταγματικό του, από το σύνταγμά του, τη φράση που λέει ότι δεν θέλουμε να υπάρχει σιωνιστικό κράτος στην περιοχή. Δηλαδή λένε ότι εμείς θα τους πολεμάμε μέχρι να βγάλουν αυτό. Διότι αυτοί θέλουν να μας εξαφανίσουν. Ναι, εντάξει, το Ισραήλ κάνει τη δουλειά του και θέλει να διαλύσει το Ιράν. Είναι μια ευκαιρία που δεν παρουσιάζεται συχνά, να ξεμπερδεύσει με έναν πολύ μεγάλο αντίπαλο, τον πιο σημαντικό του αντίπαλο. Και είναι κάτι το οποίο ήταν στα όνειρα του Νετανιάχου δεκαετίες τώρα και το είχε διεκδικήσει και τώρα είναι η ευκαιρία του. Αλλά οι Αμερικανοί στο βαθμό που δεν μπορούν να υπογράψουν μια τέτοια συμφωνία, θα πάμε σε μια κατάσταση τότε εκεχηρίας τύπου Ιράκ μετά το 1991, μια μεσοβέστικη κατάσταση χαμηλής έντασης με περιοδικές εξάρσεις και περιοδικούς βομβαρδισμούς αμερικανικούς που δεν θα αποκαταστήσει την ασφάλεια για τα Εμιράτα, ούτε την ελεύθερη ναυσιπλοεία. Σε μια ερώτηση σε μισό λεπτό, κύριε Κερίδη, που δεν μου απαντήσατε. Σωστά λοιπόν έγινε. Τώρα θέλετε όλα μέσα σε δευτερόλεπτα δύσκολα. Είναι πολύ εύκολο, θα τη δείτε. Σωστά έγινε αυτός ο πόλεμος, σωστά έγινε αυτή η εκστρατεία στο Ιράν. Εκ του αποτελέσματος δεν χρειάζεται να το πω εγώ.
νομίζω ότι μπλέξαμε και κατά συνέπεια δεν υπήρξε ο απαραίτητος σχεδιασμός και δεν είναι τυχαίο ότι όλοι οι πρόεδροι πριν τον Τραμπ δεν το είχαν κάνει, είχαν διστάσει. Το πρόβλημα δεν είναι σημερινό, είναι 47 χρόνια. Και δεν το κάνανε για συγκεκριμένους λόγους. Και από την πρώτη στιγμή όλοι οι Ευρωπαίοι μιλούσαν μόνο για παρουσία αμυντική, δεν μιλούσαν και τίποτα άλλο. Δεν άκουσα ούτε Ευρωπαίο ηγέτη να λέει. Βασικά, μετά από 2,5 χρόνια βομβαρδισμών της Χαμάς στη Γάζα, όπου δεν έμεινε τίποτα όρθιο και σκοτώθηκαν 70.000, η Χαμάς συνεχίζει να ελέγχει τη μισή Γάζα. Ακόμα, Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να έχουμε εικόνα την πλήρη, έτσι. Ότι η στρατιωτική βία μπορεί να κάνει κάποια, δεν μπορεί όταν δεν υπάρχει στρατηγική και ευρύτερο πολιτικό όραμα και πλαίσιο, έτσι δεν είναι. Και διεθνές δίκαιο. Ευχαριστούμε κύριε Κερίδη, να είστε καλά. Σωστό.